Και όπως σας είπα, από το δεύτερο μέρος ξεκινάει πολιτική συζήτηση, πολιτικό ρεπορτάζ. Στο επίκεντρο, βέβαια, στην κεντρική πολιτική σκηνή της πολιτικής αντιπαράθεσης, βρίσκεται το εργασιακό νομοσχέδιο, το οποίο μπαίνει αύριο προς επεξεργασίας στις επιτροπές. Και το επόμενο στάδιο, βέβαια, να εισαχθεί και να μπει στην ολομέλεια της Βουλής για να ψηφιστεί. Ένα εργασιακό νομοσχέδιο που έχει αλλαγές. Έχει αλλαγές αναφορικά με την περίφημη ψηφιακή, βέβαια, κάρτα, αλλαγές με την επιθεώρηση εργασίας, θέσπιση νέων αδειών, διευθέτηση του χρόνου εργασίας με πρωτοβουλία του εργαζομένου και βέβαια μεταξύ άλλων έχουμε και τη λειτουργία των επιχειρήσεων, αλλάζει η λειτουργία των επιχειρήσεων τις Κυριακές, ένα πεδίο αντιπαράθεσης στην κεντρική πολιτική σκηνή που περιλαμβάνει βέβαια και την εμβολιαστική διαδικασία αλλά και την τουριστική κίνηση σιγά σιγά. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε μια κουβέντα με τον κύριο Μάξιμο Σενετάκη, βουλευτής Ηρακλείου της Νέας Δημοκρατίας, και τον κύριο Σοκράτη Βαρδάκη, βουλευτής Ηρακλείου του ΣΥΡΙΖΑ. Να σας καλησπερίσω και τους δύο. Καλησπέρα, κύριε Παναγιώτο. Καλησπέρα. Κύριε Σενετάκη, να ξεκινήσω με εσάς. Ένα εργασιακό νομοσχέδιο, το οποίο έχει ξεσηκώσει βέβαια θύελλα αντιδράσεων και στις τάξεις συνδικάτων, εργαζομένων και στην αντιπολίτευση, κινείται προς την σωστή κατεύθυνση σύμφωνα με τη Νέα Δημοκρατία? Η απάντηση είναι δεδομένη, βέβαια, για τους λόγους που κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Προφανώς και για μας κινείται και προφανώς, όπως όλοι μπορούμε να καταλάβουμε, υπάρχει ανάγκη του εξυγχρονισμού του εργασιακού πλαισίου, καθότι εδώ και 40 χρόνια δεν έχει υπάρξει κάποια αλλαγή. Όλα αυτά τα χρόνια έχουν δημιουργηθεί καινούργια επαγγέλματα. Έχει αλλάξει ο τρόπος εργασίας από το σπίτι. Έχουμε εισάγει την απομακρυσμένη εργασία. Έχει υπάρξει λοιπόν μια αλλαγή δραστική στον τρόπο με τον οποίο ασκούνται τα επαγγέλματα και θεωρούμε ότι ήδη έχουμε αργήσει να έρθουμε και να έχουμε κάνει κάποιες προσαρμογές στον τρόπο με τον οποίο ασκείται το εργασιακό δίκαιο. Σε όλα αυτά λοιπόν δεχόμαστε μια κριτική από την αντιπολίτευση και από τα συνδικάτα, η οποία κατά τη δική μου άποψη δεν πατάει σε κάποιον, δεν υπάρχει μια σωστή επιχειρηματολογία. Εμείς αυτό που θα θέλαμε ήταν πάνω σε αυτό τη λογική την οποία θέτουμε στο τραπέζι να είχαμε μια αντιπαράθεση λογική ώστε να βελτιωθεί. Εδώ έρχεται η αντιπολίτευση και τα συνδικάτα και μηδενίζουν πράγματα χρησιμοποιώντας, θα έλεγα, υπερβολές, καθότι μιλάνε για κατάργηση του οκταώρου, το οποίο δεν θα μπορούσε να συμβεί σε ένα ευρωπαϊκό χάρτη, σε ένα ευρωπαϊκό κράτος, καθώς κατοχυρώνεται από όλα τα σύμφωνα με τις Ευρωπαϊκές Ένωσης, και άλλωστε και εμείς μέσα στο νομοσχέδιο το ενισχύουμε και το κατοχυρώνουμε. Και μιλάνε και για ένα σωρό άλλες κρατηγορίες οι οποίες φάσκουν και αντιφάσκουν. Για μας προτεραιότητα έχει ο εργαζόμενος, διότι πιστεύουμε ότι δεν μπορεί να υπάρξει μια σωστή επιχείρηση χωρίς οι εργαζόμενοι σε αυτή να είναι και ευτυχισμένοι μέσα σε αυτή. Μάλιστα. Και να μπορούν να δουλέψουν σε ένα περιβάλλον το οποίο μπορούν να το δεχτούν και να υπάρχει συμβίωση και συμφιλίωση μεταξύ εργοδοσίας και εργοδοσίας. Μάλιστα. Κύριε Σενετάκη, να βάλετε μια ανατελεία. Πάμε στον κύριο Βαρδάκη. Προστατεύουμε το οκτάρο, λέει η Νέα Δημοκρατία. Για κατάργηση μιλάει το κόμμα σας, η αξιωματική αντιπολίτευση. Κύριε Παναγιωτόπουλε, είπε μια μεγάλη αλήθεια ο αγαπητός κύριος Σενετάκης. Ότι 40 χρόνια, πράγματι 40 χρόνια, δεν τόλμησε, ό,τι δεν τόλμησε καμιά δεξιά κυβέρνηση, το τολμά σήμερα η κυβέρνηση του κυρίου Μητσοτάκη. Εγώ δεν κατάλαβα τον κύριο Σενετάκη. Λέει ότι διαφωνεί η αντιπολίτευση και τα συνδικάτα. Εγώ σε δεύτερο χρόνο θα ήθελα να μου πει ποιος συμφωνεί σε ολόκληρη τη χώρα με αυτό το νομοσχέδιο εκτός της Νέα Δημοκρατία. Κύριε Παναγιώτοπουλε, ένα ερώτημα που πραγματικά χρήζει απάντηση. Κύριε Παναγιωτόπουλε, επιτρέψτε μου, επειδή το θέμα είναι τεράστιο, γίνονται πραγματικά τεράστιες αλλαγές μετά από όχι 40 χρόνια, μετά από 100 χρόνια που νομοθετήθηκε το 8ωρο στη χώρα και μετά από 135 χρόνια την εξέγερση του Σικάγου. Έχουμε σήμερα την 10ωρη εργασία χωρίς υπεροριακή πληρωμή, δηλαδή χωρίς πληρωμή του διόρου και πολλά άλλα πράγματα που θα σας πω παρακάτω. Επιτρέψτε μου μονολεκτικά να πω δύο πράγματα. Ο 44-88 του 17, ο 45-54 του 18 και ο 46-11 του 19 είναι τρία νομοσχέδια που είχα την τιμή να εισηγηθώ από πλευράς κυβέρνησης, κύριε Παναγιωτόπουλε, από πλευράς του ΣΥΡΙΖΑ. Υπήρχαν αδυναμίες, βεβαίως. Υπήρχαν παραλήψεις, ναι. Όμως βάλαμε ένα λιθαράκι κάτω από ένα δύσκολο
και αυστηρό δημοσιονομικό κλειό τότε, καταφέραμε να βάλουμε ένα λιχθαράκι και να δημιουργήσουμε ένα δίχτυ προστασίας για την Ελληνίδα και τον Έλληνα εργαζόμενο. Χαρακτηριστικά μπορώ να σας πω: επαναφορά των συλλογικών διαπραγματεύσεων, την ευνοϊκότερη ρύθμιση. Καταργήσαμε τον εσχρό υποκατώτατο μισθό και αυξήσαμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, 11% τον κατώτατο μισθό. Κάτι που η παράταξη, ο κύριος Σενετάκης δεν ήταν βουλευτής τότε, η παράταξη όμως του κυρίου Σενετάκη σε ένα βράδυ είχε μειώσει κατά 32%. Νομοθετήσαμε το βάσιμο λόγο απόλυσης, που είναι το πρώτο άρθρο που κατήργησε, αναλαμβάνοντας το Υπουργείο Εργασίας ο κύριος Βούρτσης, τον βάσιμο λόγο απόλυσης. Νομοθετήσαμε, κύριε Παναγιωτόπουλε, την ηλεκτρονική υποβολή της υπεροριακής απασχόλησης, με αποτέλεσμα το 2018 να δηλωθούν 6 εκατομμύρια ώρες υπεροριακής απασχόλησης και να βάλουμε πρόστιμα ακόμα και σε τράπεζα 1,5 εκατομμύριο ευρώ για παραβατική συμπεριφορά όσον αφορά την εργατική νομοθεσία. Όπως επίσης, κύριε Παναγιωτόπουλε, για πρώτη φορά στον ιδιωτικό τομέα βάλαμε υποχρεωτικά την πληρωμή των δώρων, των επιδομάτων και του μισθού μέσω τράπεζα. Μάλιστα. Επίσης, το τελευταίο θωρακίσαμε. Ναι, ολοκληρώστε. Τελειώνω με αυτό. Ναι. Θωρακίσαμε το ΣΕΠΕ με αποτέλεσμα να υπάρχει πραγματικά μια αγορά εργασίας που άρχιζε να φαίνεται ότι ο εργαζόμενος είχε μια προστασία. Και ερχόμαστε στο διατάφτα, στο σημερινό νομοσχέδιο. Είπε ο κύριος Σενετάκης ότι είναι υπέρ των εργαζομένων. Διερωτούμε, όταν κατήρησαν, κύριε Παναγιωτόπουλε, το βάσιμο λόγο απόλυσης, ήταν, όπως σας είπα, το πρώτο άρθρο που κατήρησε ο κύριος Βρούτσης και ήρθε τώρα ο κύριος Χατζηδάκης να μας πει ότι κάνει το ΣΕΠΕ ανεξάρτητη αρχή. Δηλαδή, κύριε Παναγιωτόπουλε, το μοναδικό αποκούμπι του Έλληνα εργαζόμενου όσον αφορά την παραβατικότητα στην εργατική νομοθεσία, που ήταν η επιθεώρηση εργασίας, καταργείται, λέει, και γίνεται ανεξάρτητη αρχή. Και δίνονται, πάει στον ΟΜΕΔ. Πολλές αρμοδιότητες παραγωγούνται στον ΟΜΕΔ. Ποιος λειτουργεί τον ΟΜΕΔ, κύριε Παναγιωτόπουλε? Μπορεί να μας πει ο κύριος Σενετάκης, να μην τα λέω όλα. Να μας πει ο κύριος Σενετάκη. Ποιο είναι το διοικητικό? Ένα λεπτό, να τελειώσω. Ένα λεπτό να τελειώσω, κύριε Σενετάκη. Να απαντήσετε συνολικά. Ολοκληρώστε, κύριε Βαρδάκη. Η αύξηση της υπεροριακής απασχόλησης, κύριε Παναγιωτόπουλε, από 96 ώρες σε 120 στις μικρές επιχειρήσεις και 150, ποιον ευνοεί άραγε? Φτηνές υπερορίες. Όταν, κύριε Παναγιωτόπουλε, η υπεροριακή απασχόληση πληρωνόταν με 80% προς αύξηση, το νομοσχέδιο του κύριου Χατζηδάκη έρθει και μας λέει 40% προς αύξηση. Και όταν στην αυλή μας, κύριε Παναγιωτόπουλε, αυτή τη στιγμή έχουμε 1,5 εκατομμύριο ανέργους, πέστε μου εσείς ποιο εξυπηρετεί η αύξηση του πλαφών της υπεροριακής απασχόλησης. Και το τελευταίο, κύριε Παναγιωτόπουλε, ναι, ολοκληρώστε, το πιο αισχρό όλων. Η διευθέτηση του χρόνου εργασίας, η διευθέτηση του μισθού με ατομική σύμβαση και όχι μέσω των συλλογικών οργάνων. Και πέστε μου, κύριε Παναγιωτόπουλε, στον εργασιακό σας βίο, σας κάλεσε ποτέ ένας εργοδότης να σας πει δουλέψτε λιγότερο λόγω προσφοράς ή ελάτε να σας δώσω αύξηση του μισθού γιατί σωστά, καλά δουλέψατε μέχρι σήμερα? Αν μου πείτε ένα παράδειγμα, εγώ θα σας απαντήσω εγώ σε αυτό. Κύριε Σενετάκη, μισό λεπτό. Ο λόγος στον κύριο Σενετάκη. Θα απαντήσω εγώ στο τελευταίο, να μην μπείτε εσείς σε δύσκολη θέση, κύριε Παναγιωτόπουλε, και θα πω ότι ναι, για όποιον κυκλοφορεί σε επιχειρήσεις, θα βρει πολλά τέτοια παραδείγματα, γιατί ακριβώς και ο κάθε επιχειρηματίας καταλαβαίνει ότι αν ο εργαζόμενος δεν αισθάνεται καλά στην επιχείρηση, δεν λειτουργεί και η επιχείρηση σωστά. Οπότε, κύριε Βαρδάκη, η απάντηση σε αυτό που είπατε, αν μόνο με πρωτοβουλία οι εργοδότες δίνουν αυξήσεις, η απάντηση είναι ναι, δίνουν, και γι' αυτό μπορεί και η ελληνική επιχειρηματικότητα και προοδεύει. Και έχουμε πολλά τέτοια παραδείγματα. Να μου πείτε τέτοιους εργοδότες, να στείλω και εγώ μερικούς εργαζόμενους. 20 Ιουνίου του 19, όλα τα κράτη-μέλη υπέγραψαν την οδηγία 1158, η οποία ουσιαστικά αρχίζει και κατοχυρώνει το δικαίωμα των ατομικών συμβάσεων, προκειμένου ο κάθε εργαζόμενος να μπορεί να διευθετεί με τρόπο που αυτός κρίνει απαραίτητο και αυτός κρίνει ότι μπορεί να συμφιλειώσει. Έτσι, εδώ μπαίνει ο όρος της συμφιλίωσης επαγγελματικής με την ιδιωτική μας ζωή. Μιλάμε για καινούργιες έννοιες, οι οποίες προφανώς με τα τσιτάτα δεν μπορούν οι συνδικαλιστές και δεν μπορούν οι αντιπολίτευση να τα ακολουθήσουν.
Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν όλοι μαζί τα κράτη και ο ΣΥΡΙΖΑ. Και ο ΣΥΡΙΖΑ, και εδώ θα ήθελα την απάντηση του κ. Βαρδάκη να μας πει για αυτή την οδηγία, αν συμφωνεί, διότι εδώ έχουμε πάλι το παράδειγμα του ΣΥΡΙΖΑ κάτι να υπογράφει και να έρθει να το καταψηφίσει στη Βουλή προκειμένου να πουλήσει αυτό το εμπόρευμα το οποίο επιχείρει να πουλήσει αυτή τη στιγμή, ότι είναι οι μόνοι που ενδιαφέρονται για τα εργασιακά. Λοιπόν, όλοι μαζί, λοιπόν, όλα τα κράτη-μέλη ψήφισαν αυτή την οδηγία προκειμένου να μπορεί ο εργαζόμενος να έχει εργαλεία για να ρυθμίζει το χρόνο εργασίας του. Και αυτό κάνουμε αυτή τη στιγμή. Με τη διευθέτηση του ωραρίου δεν κλέβουμε από τον εργαζόμενο χρόνο. Του δίνουμε τη δυνατότητα, αντί να σπαταλάει τις υπερορίες του, αν θέλει να δουλέψει μια περίοδο, ένα μικρό διάστημα, το οποίο θα το ρυθμίσει αυτός με δική του αίτηση και αφού συμφωνήσει με την εργοδοσία, λιγότερο, περισσότερο να δουλέψει προκειμένου να κερδίσει χρόνο με την οικογένειά του, χρόνο για τα χόμπι του, χρόνο για τις διακοπές του, όποτε αυτό συμφωνεί και όποτε συμφωνήσει. Ρεπό για τις ελίες. Με την αύξηση, νομίζω ότι είπα αρκετά παραδείγματα, με την αύξηση της υπερορίας πάλι δίνουμε στον εργαζόμενο τη δυνατότητα να αυξήσει το εισόδημά του. Δίνουμε λοιπόν εργαλεία τέτοια. Να σας πω και ένα άλλο παράδειγμα. Αυτή τη στιγμή έχουν δημιουργηθεί πλατφόρμες διανομής φαγητού. Μπορούμε να πούμε ότι αυτό δεν είναι ένα καινούριο επάγγελμα και ότι δεν χρειάζεται διευθέτηση? Μπορούμε να πούμε ότι αυτοί οι άνθρωποι που τους δίνουμε αυτή τη στιγμή τη δυνατότητα να συνδικαλίζονται, γιατί δεν υπήρχε αυτή τη δυνατότητα? Μας λέει κανείς για αυτά τα θετικά του νομοσχεδίου? Γιατί ερχόμαστε, αυτό είναι που σας είπα και στην αρχή, ερχόμαστε και κάνουμε μια υπερβολική αντιπαράθεση χωρίς επιχειρήματα. Κύριε Βαρδάκη. Χωρίς να εστιάσουμε σε σημαντικά θέματα, τα οποία η άδεια πατρότητας. Πότε ο πατέρας άρχισε στον εργασιακό βίο, μια που μιλάμε για ισότητα, να αισθάνεται ίσως με τη γυναίκα? Τώρα αρχίζει να γίνεται αυτό, όταν δίνουμε εμείς για πρώτη φορά την άδεια πατρότητας, όταν εμείς προστατεύουμε την απόλυση του πατέρα όταν γεννηθεί το παιδί για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Ο λόγος ο κύριε Βαρδάκη. Γιατί δεν τα συζητάμε, αναρωτιέμαι. Δεν τους αρέσουν να πούν και κάτι θετικό? Ωραία είναι η αντιπαράθεση, αλλά αυτή η διαδικασία του εκμηδενισμού δεν μας οδηγεί πουθενά. Και αν έστω ο κύριος Βαρδάκης στην εισαγωγή του όλα αυτά που είπε ότι είναι σωστά που τα κάνανε, πρώτον, απορώ πώς τα κάνανε τόσο καλά και ο κόσμος δεν πήρε χαμπάρι. Και δεύτερον, τι σχέση έχουμε με την κριτική? Τι πειράζουμε από αυτά τα οποία είπε ο κύριος Βαρδάκης? Δεν τα καταλαβαίνω. Κύριε Σενετάκη, ο κόσμος ξέρει πολύ καλά και το έχει δει στη τσέπη του από το 18 και μετά. Εκεί εγώ σας είπα. Κύριε Βαρδάκη. Αυτό ακριβώς. Συγγνώμη, αλλά εκεί ακούστε με, ακούστε. Γιατί ρωτήσατε πριν να ρωτήσουμε ποιοι συμφωνούν. Εγώ σας λέω ότι έχω ρωτήσει και συμφωνεί πολλοί κόσμος. Τώρα εσείς, αν θέλετε να μιλήσετε με ένα συνδικάτο του μετρό, ας πούμε, επειδή εμείς δεν θα το αφήσουμε μια απεργία που έγινε, που κρίθηκε παράνομη, να την πάει σε δεύτερο βαθμό και να ξανακάνει το ίδιο τερτύπι. Κύριε Συνετάκη, ακούστε με τώρα. Ακούστε με. Το καταλαβαίνω. Μη τρώμε το χρόνο σε ανούσια πράγματα. Κανείς δεν συμφωνεί με το νομοσχέδιό σας. Καταρχήν δεν συμφωνεί κανένα κόμμα, ακόμα και η Ελληνική Λύση διαφωνεί. Κανένα κόμμα, αυτό θα το δείτε αύριο που ξεκινάνε οι επιτροπές στη Βουλή. Κανένα κόμμα της αντιπολίτευσης δεν συμφωνεί με το να ο εργοδότης να δίνει αναγκαστική άδεια άνευ αποδοχή στον εργαζόμενο. Κύριε Συνετάκη, κοιτάξτε να δείτε. Κι εγώ έχω έρθει σε δύσκολη θέση πολλές φορές. Και το 2015 και το 2016. Αλλά είχα το θάρρος της γνώμης μου να λέω πράγματα εντελώς διαφορετικά. Δεν θα συμφωνήσω. Βεβαίως έχετε δίκιο στο τελευταίο που είπατε. Δεν σας άκουσα να απολογήσετε. Σας άκουσα να διαφημίζετε το έργο. Δεν σας άκουσα να λέτε πότε είχατε σε δύσκολη θέση. Κύριε Μόνο Σεκάκη, καλά είπατε. Δεν ακούσατε τι είπα. Είπα για το 2015 και το 2016. Τα νομοσχέδια που σας ανέφερα που εισηγήθηκα εγώ, είχα την τιμή να εισηγηθώ, ήταν το 2017, το 2018 και το 2019. Δεν μπορεί δηλαδή αυτή τη στιγμή, κύριε Σενετάκη, ο εργοδότης να δίνει αναγκαστική άδεια άνευ αποδοχών όποτε όν βούλεστε, όποτε γουστάρει, να το πω απλά ελληνικά. Αλλά κοιτάξτε τώρα, επειδή είπατε για θετικές διατάξεις, είπατε μια άλλη, αυτό που είπατε στο τέλος έχετε δίκιο. Μόνο που δεν είναι νομοθετική παρέμβαση της κυβέρνησης. Μιλήσατε για την οδηγία 1158 του 2019, που βέβαια είναι μια εσωμάτωση οδηγίας που σωστά είπατε δίνει την άδεια πατρότητας και τη γονική άδεια 4 μηνών με πληρωμή 2 μήνες από τον ΟΑΕΔ και στους 2 γονείς. Όπως είναι και άλλη θετική διάταξη που δεν το αναφέρατε, θα το αναφέρω εγώ,
που είναι και αυτή ενσωμάτωση και κύρωση συμφωνίας, είναι η κύρωση της 190 συμφωνίας που αφορά τη βία και τη σεξουαλική παρενόχληση στον χώρο εργασίας. Και αυτό είναι μια κύρωση συμφωνίας και είναι θετικό. Πράγματι θετικό. Μόνο που δεν είναι νομοθετικό. Δεν λέτε για τη διευθέτηση ότι υπάρχει ήδη. Ακούστε, κύριε Σενετάκη, σας έχω πει κι άλλη φορά. Μην μπερδεύετε ανώμια πράγματα. Πράγματι, 30 χρόνια υπάρχει διευθέτηση του χρόνου εργασίας, αλλά μέσω των συλλογικών διαπραγματεύσεων και συμβάσεων. Γι' αυτό αντιδρούν τα σωματεία, τα συνδικάτα. Καταλάβετε το επιτέλους. Ότι μαζιρίζετε 100 χρόνια πίσω. Οπότε ένας εργαζόμενος μην υπεραμείνεστε που είναι σε μια μικρότερη εταιρεία. Να σας πω, να μην πράγματι έχει αυτό το δικαίωμα επειδή δεν έχει συνδικαλιστικό χώρο. Αυτές οι δύο διατάξεις είναι ο φερετζές του νομοσχεδίου. Γιατί όλα τα υπόλοιπα, κύριε Σενετάκη, είναι πραγματικά νομοθετήματα, είναι ρυθμίσεις που μας φέρνουν 100 χρόνια πίσω. Μάλιστα. Γι' αυτό το σύνολο του ελληνικού λαού αντιτίθεται, θα το δείτε. Να απαντήσω, κύριο Σενετάκη, και να βάλουμε μία τελεία και να πάμε και στα εμβόλια. Έχουμε 5 λεπτά ακόμα. Κύριε Σενετάκη. Και μην ξαναπείτε, κύριε Σενετάκη, μην ξαναπείτε. Συγγνώμη, ένα λεπτό, είναι σοβαρό. Μην ξαναπείτε, σας παρακαλώ, ότι η αύξηση του πλαφών της υπεροριακής απασχόλησης είναι υπέρ των εργαζομένων. Λοιπόν, κύριε Βαρδάκη, τελεία. Τελεία για να προχωρήσουμε. Γιατί, όπως σας είπα, η υπεροριακή απασχόληση πέρα του πλαφών πληρωνόταν με 80% προσάυξη. Το σημερινό νομοσχέδιο προβλέπει 40% προσάυξη. Άρα μείωση του εισοδήματος. Μάλιστα, κύριε Σενετάκη. Κύριε Βαρδάκη, το ποιος θα πει τι θα κριθεί από την κοινωνία και στην εφαρμογή του νόμου, αν αυτό που λέω εγώ είναι σωστό, αν εγώ όντως ψηφίζω για την αναβάθμιση του εργαζόμενου και του περιβάλλον εργασίας και για μια καλύτερη σχέση μεταξύ εργοδοσίας και εργοδότης. Εκεί να συμφωνήσουμε, κύριε Σενετάκη. Θα κριθούμε από την κοινωνία. Θα το δούμε στην πορεία. Αναλαμβάνουμε προφανώς την ευθύνη της διακυβέρνησης της χώρας και εκεί παίρνουμε τις αποφάσεις και προχωράμε. Εμείς αυτά τα οποία εισηγούμε σε αυτή τη στιγμή είναι πράγματα τα οποία ισχύουν εδώ και πολλά χρόνια, ακόμα και στις χώρες του Νότου και σε πολλά έχουμε πάει και ακόμα παραπέρα. Κύριε Σενετάκη, επιτρέψτε στη Γαλλία, αφού ισχύουν, κράτη, τα οποία αφού ισχύουν, κύριε Σενετάκη, γιατί τα νομοθετείτε. Υπάρχει σοσιαλισμός, όπως τα λέγαμε. Οπότε ναι, αφού ισχύουν, γιατί νομοθετείτε από την αρχή. Έχει δίκιο. Δεν μου απαντάτε σε αυτό. Αφού ισχύουν, γιατί νομοθετείτε. Είπα, νομοθετούμε πράγματα τα οποία ισχύουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εμείς έχουμε καθυστερήσει λοιπόν, πάρα πολύ να τα φέρουμε. Να βάλουμε μία ανωτελεία, να πάμε στην εμβολιαστική διαδικασία. Ένα σχόλιο, κύριε Σενετάκη. Πώς κυλούν οι εμβολιασμοί, έχουμε εισέλθει και επίσημα στην τουριστική σεζόν. Είστε ικανοποιημένοι, θα μπορούσαμε να είχαμε πάει καλύτερα? Κοιτάξτε, από την πρώτη στιγμή είχαμε πει για την εμβολιαστική διαδικασία ότι η χώρα μας είχε οργανωθεί κατάλληλα προκειμένου, όταν έρθει ο απαιτούμενος αριθμός εμβολίων, να τρέξουμε με τους ρυθμούς που επιθυμούμε. Είχαμε δεχτεί και τα κλεβαστικά σχόλια τότε της αντιπολίτευσης και για άλλη μια φορά διαψεύσαμε τον κύριο Τσίπρα, καθότι έχουμε φτάσει αυτή τη στιγμή στους 100.000 εμβολιασμούς την ημέρα. Μόλις δηλαδή ήρθαν στη χώρα τα απαραίτητα εμβόλια, ο απαραίτητος αριθμός εμβολίων προκειμένου να τροφοδοτήσουμε το δίκτυο εμβολιασμού το οποίο είχαμε φτιάξει με 1.500 και πάνω εμβολιαστικά κέντρα, προχωρήσαμε με ταχύτητα τους ρυθμούς. Μακάρι να είχαμε τα εμβόλια νωρίτερα, να είχαμε φτάσει σε ακόμα ψηλότερα ποσοστά ανοσίας αυτή τη στιγμή. Όμως η διαδικασία κυλά πολύ καλά, με ταχύτητα τους ρυθμούς. Θέλαμε να είμαστε σε πιο ψηλά επίπεδα. Βλέπετε όμως ότι σε ό,τι αφορά τον τουρισμό που μπορούμε να το συνδέσουμε, αυτό δεν αφορά μόνο την δική μας χώρα και για το κατά πόσο εμείς είμαστε έτοιμοι. Έτσι, γιατί είπαμε 14 Μαΐου να ανοίξαμε επίσημα τη χώρα και είπαμε ότι πάνω απ' όλα είναι η ασφάλεια των πολιτών. Γι' αυτό και κάναμε ένα πλάνο για COVID-free νησιά, ώστε να μπορεί να διοχετευτεί εκεί μεγάλο τουριστικό ρεύμα. Βλέπετε όμως όπως την περίπτωση της Αγγλίας, όπου έχει επιλέξει να θωρακίσει παραπάνω τους πολίτες της και δεν τους αφήνει σε καμία χώρα αυτή τη στιγμή να κάνουν διακοπές. Και κρίνεται ότι η τουριστική περίοδος εξαρτάται και από τις πολιτικές των άλλων χωρών. Εκεί εγώ, ας πούμε, για τον Ιούνιο περίμενα μεγαλύτερη εισρωή τουριστών, κάτι το οποίο με την αγορά της Ολλανδίας και της Αγγλίας να είναι κλειστή, μάλιστα, θα είναι πάρα πολύ πιο δύσκολο. Κύριε Βαρδάκη. Κύριε Παναγιωτόπουλε, είναι ένα τεράστιο ζήτημα που εντάξει εκεί δεν σηκώνει
να κάνεις μια στήρα αντιπολιτευτική τακτική. Όμως εγώ θα πω ότι ο στόχος να έχει εμβολιαστεί το 70, όπως μας έλεγαν τουλάχιστον, το 70% του πληθυσμού μέχρι το καλοκαίρι, νομίζω ότι πλέον είναι ανέφικτος. Σίγουρα χρειάζεται εγρήγορση, γιατί αλίμονό μας, εάν φτάσουμε με αυτούς τους ρυθμούς τον επόμενο χειμώνα. Τι θα μπορούσε να είχε πάει καλύτερα δηλαδή? Εγώ δεν είμαι ειδικός, αλλά φοβάμαι άλλες καταστάσεις εάν συνεχιστεί αυτός ο ρυθμός. Κοιτάξτε, είναι αλήθεια αυτό που είπε ο κ. Σεντάκης, ότι υπήρξε μια κολυσιεργία όσον αφορά με ευθύνη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσον αφορά την χορήγηση των εμβολίων. Όμως πιστέψτε με, όταν κατάλαβε η κυβέρνηση ότι πρέπει να δημιουργήσει μεγάλα εμβολιαστικά κέντρα, όταν κατάλαβε η κυβέρνηση ότι έπρεπε τα κέντρα υγείας που η ίδια είχε πει ότι θα χρησιμοποιούσε για εμβολιαστικά κέντρα και το έκανε μετά από 2 μήνες, έπρεπε να το έχει κάνει νωρίτερα, έστω κάλλιο αργά παρά ποτέ. Σας είπα, δεν πρέπει να παίζουμε, γιατί η μοναδική μας πλέον, το μοναδικό μας αποκούμπι από ό,τι διαφαίνεται είναι το εμβόλιο. Μάλιστα. Αυτό που έχει σημασία σήμερα να δούμε, κύριε Παναγιωτόπουλο, είναι γιατί ακυρώνονται κρατήσεις, αντί να έχουμε νέες κρατήσεις, έχουμε ακυρώσει κρατήσεων. Άρα, όπως πιστεύαμε και ευελπιστούσαμε όλοι, ότι μέχρι τον Ιούνιο, τουλάχιστον μέχρι τις 10-15 Ιουνίου, θα είχαμε μια ομαλή ροή της τουριστικής κίνησης, με αποτέλεσμα και οι εργαζόμενοι να πάνε στις δουλειές τους, αλλά και η οικονομία να αρχίσει να κινείται. Κάτι τέτοιο δεν διαφαίνεται. Εντάξει, είναι πανευρωπαϊκό, παγκόσμιο φαινόμενο, αλήθεια είναι. Δεν αφορά μόνο την Ελλάδα. Οι ακυρώσεις, οι κρατήσεις. Από επαφές που είχαμε τις προηγούμενες μέρες με ξενοδόχους, τουριστικούς πράκτορες, tour operators, μας διαβεβαιώνουν τώρα ότι πιθανό να πιάσουμε το 50% της κίνησης του 19, αλλά μετά τον Ιούλιο. Μακάρι. Κύριε Σενετάκη, το φθινόπωρο θα είναι... Συγγνώμη, με συγχωρείτε. Ολοκληρώστε, πείτε αυτό που θέλετε να πείτε. Επειδή το είπε κάπως ο κ. Βαρδάκης, το 50% του συνόλου του 19, όχι μετά τον Ιούλιο, ο στόχος είναι να υπερβούμε το 50% του συνόλου του τουριστικού ρεύματος του 19. Μάλιστα, κύριε... Αυτό νομίζω ότι θα το καταφέρουμε φέτος, γιατί ναι μεν ο μαζικός τουρισμός, κυρίως από Αγγλία, δεν έχει ανοίξει λόγω των περιορισμών, αλλά έχουμε πια τον τρόπο με τον οποίο οι τουρίστες ταξιδεύουν, έχουμε την οργάνωση, οπότε μόλις ξεκινήσει η εισρωή θα μπορούμε να καλύψουμε μεγάλα νούμερα. Κύριε Παναγιωτόπουλε, το λέω να τα ακούσει ο κύριος Σενετάκης, ότι έχουμε κάνει συγκεκριμένη πρόταση που πέρυσι στο τέλος κάπου υιοθετήθηκε. Πέρυσι, στο τέλος όμως. Τώρα είναι νωρίς όσον αφορά τον εσωτερικό τουρισμό μέσω του ΑΕΔ. Είναι ένα ζήτημα που πρέπει να το δει άμεσα η κυβέρνηση. Μάλιστα, κύριε Σενετάκη. Είναι ένα τεράστιο πρόγραμμα. Κάτω από ποιες συνθήκες θα υπάρξουν πολιτικές εξελίξεις, δηλαδή εκλογές στη χώρα μας, θα έχουμε ένα ήρεμο φθινόπωρο? Νομίζω ότι ο Πρωθυπουργός αυτό ήταν σαφής. Εκλογές στο τέλος της τετραετίας. Δεν βλέπω κι εγώ κάποιο λόγο για τον οποίο θα μπορούσαμε να πάμε νωρίτερα. Μάλιστα. Εκλογές, κύριε Βαρδάκη, όταν ανέβηκε δημοσκοπικά κάπως ο ΣΥΡΙΖΑ? Κοιτάξτε, κύριε Παναγιωτόπουλε, εγώ βλέπω άλλα πράγματα. Οι παρατάσεις, είτε λέγονται δασικοί χάρτες, είτε λέγονται χρηματολογίο, είτε λέγονται παρατάσεις άλλων, είτε ερχόμενο αυτό το νομοσχέδιο, ένα εμβληματικό νομοσχέδιο, που αφορά τα παιδιά μας, αφορά τη νέα γενιά, τις νέες γενιές, έρχεται τόσο γρήγορα. Εγώ πιστεύω ότι πάμε προς ολοταχώς για εκλογές τέλος του χρόνου. Ναι, αλλά λέτε όμως ότι είναι νομοσχέδιο που προκαλεί αντιδράσεις. Δεν μπορεί να είναι προεκλογικό νομοσχέδιο και αυτό. Γι' αυτό ευελπιστεί η κυβέρνηση να ξεχαστεί μέχρι τέλος του χρόνου. Κάτι που δεν θα το πετύχει, κύριε Σενετάκη. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και τους δύο. Κύριε Σενετάκη, κύριε Βαρδάκη. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Λοιπόν.